Εμείς νομίζουμε ότι το να παντρευτούμε είναι αποτέλεσμα της ομορφιάς μας, της γοητείας μας, το πώς θα πουλήσουμε τον εαυτό μας προς τα έξω, τα χαρίσματά μας να φανούνε, και όσο το κάνουμε έτσι, τόσο και αποτυγχάνουμε. Αν όμως πούμε, Θεέ μου, εγώ θέλω, αν θες και εσύ βόηθα, και στρώσουμε γόνατα, που σημαίνει όμως όχι μόνο να κάνω προσευχή. Όταν γονατίζω ταπεινώνομαι. Αφήνω τις πολλές προϋποθέσεις που βάζομαι στο νου μου για να γίνει αυτό που επιθυμώ. Τα αφήνω στην πάντα. Και λέω όχι όπως εγώ θέλω, Θεέ μου, όπως εσύ θέλεις να γίνει. Και να δείτε πώς αλλάζουν τα πράγματα. Πώς ανοίγουν οι δρόμοι, πώς βρίσκονται άνθρωποι και πώς γίνονται τα πράγματα. Και γίνονται με τον τρόπο που ωφελείται και ο ένας και ο άλλος. Ενώ τα άλλα που γίνονται με το δικό μας θέλημα, με το δικό μας τρόπο και με τις δικές μας μεγάλες εξασφαλίσεις, είναι θνησιγενή, δηλαδή γεννημένα για να πεθάνουν.